Καλαμιώτες και καλαμιώτισσες, είμαστε στη δεύτερη μέρα του Καλάμου και έχουμε μαζί μας τον Κώστα Σίσκο, ο οποίος θα μας πει πώς πέρασες αλήθεια Κώστα σήμερα. Υπέροχα. Και ο Μπάμπης θέλει. Έχουμε μαζί μας και τον Κώστα Σίσκο, το οποίος Επίσης έχουμε μαζί μας και τον Κώστα Σίσκο, ο οποίος θα μας πει μερικές εμπειρίες από τη σημερινή. Επίσης έχουμε μαζί μας και τον Κώστα Σίσκο, ο οποίος θα μας πει μερικές εμπειρίες από τη σημερινή μέρα. Καλησπέρα σας.